όσο από αφηγήσεις. Υπάρχουν πολλά θύματα, είναι πάρα πολλές χιλιάδες οι νεκροί των ποντίων. Συγκίνηση προκαλεί η είδηση για τον εντοπισμό ομαδικού τάφου στη Σαμσούντα που εκτιμάται ότι ανήκει σε Έλληνες του Πόντου. Τούρκοι εργάτες βρήκαν τα οστά κατά τη διάρκεια κατασκευών σε σχολείο του χωριού Γιαζισιλάρ. Επιβεβαιώνει την εθνοκάθαρση που έγινε, τη γενοκτονία δηλαδή των Ελλήνων του Πόντου από τους Τούρκους. Σύμφωνα με το τουρκικό πρακτορείο Ήχα, οι εργάτες πέταξαν τα οστά στο ποτάμι της περιοχής. Ο παππούς μου, ο οποίος είχε σε τραπεζούντα φούρνο, πέθανε από τον καημό του γιατί περνούσαν 10, 20 και τους πηγαίναν για εκτέλεση. Το 1916 μελετημένο τουρκικό σχέδιο προβλέπει άμεση εξόντωση ανδρών ηλικίας από 16 μέχρι 60 ετών. Η αποστολή εξόντωσης με σφαγές εφαρμόστηκε κυρίως στις περιοχές της Σαμσούντας και της Πάφρας. Τέτοιους ομαδικούς τάφους θα μπορούμε να βρούμε σίγουρα και άλλους αν κάποτε η Τουρκία θέλει να αναγνωρίσει τα εγκλήματα που διέπραξε σε βάρος των χριστιανών της Μικράς Ασίας. Οι κάτοικοι του χωριού που βρέθηκε ο ομαδικός τάφος υποστηρίζουν ότι υπάρχουν ερείπια από 4 ελληνικές εκκλησίες. Μια από αυτές βρισκόταν εκεί που σήμερα έχει κατασκευαστεί το σχολείο. Οι Τούρκοι καίγανε τους Έλληνες ποντίους εκεί σε φούρνους, τους καίγανε με τις εκκλησίες, κάνανε πάρα πολλές κρεμάλες. Οι ιστορικοί πάντως δεν αποκλίνουν το ενδεχόμενο στο σημείο να βρισκόταν και χριστιανικό νεκροταφείο. Αυτούς που έκαψαν στις εκκλησίες μας, αυτούς που δολοφονούσαν, ουδέποτε είχαμε καμία μαρτυρία ότι είχαν κάνει την πολυτέλεια να ανοίξουν τάφους ή να ανοίξουν λάκους. Τους μαζεύανε όλους και σαν ζώα τους πετάγανε έξω από τις πόλεις σε βάραθρα και σε γκρεμούς. Για την ανακάλυψη αυτή που ξυπνά μνήμες στον ποντιακό ελληνισμό θα συζητήσουμε με τον Μητροπολίτη Δράμας Παύλο, καλησπέρα σας, και τον κύριο Στέφανο Πανημανίδη, υπεύθυνο τύπου του Παγκόσμιου Συμβουλίου Ποντιακού Ελληνισμού. Να ξεκινήσω από εσάς, σεβασμιότατο. Βεβαίως. Να ξεκινήσω από εσάς, σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Μάλιστα γνωρίζουμε ότι έχετε ποντιακή καταγωγή, ισχύει αυτό? Βεβαίως ισχύει. Είναι μνήμες λοιπόν που ξυπνούν. Κάποιο τέτοιο γεγονός επαναφέρει πολύ άσχημες, πολύ δραματικές μνήμες για σας, έτσι δεν είναι? Εγώ θα ήθελα για το ζήτημα αυτό να σας πω τα εξής. Βεβαίως για τα συγκεκριμένα λείψανα θα έπρεπε να υπάρχει και η συνδρομή της επιστήμης για να μας τα χρονολογήσουν, αν βεβαίως θέλουν και οι εκεί αρχές. Όμως ανέδειξε η ανέβρεση των οστών αυτών το δράμα του ποντιακού ελληνισμού. Εκεί στην περιοχή της Σαμσούντος υπάρχουν χωριά που σβήστηκαν από το χάρτη στην κυριολεξία και κανείς που κατάγεται από τα χωριά αυτά δεν ήρθε ως πρόσφυγα στην Ελλάδα. Τι έγιναν αυτοί οι άνθρωποι? Από την πόλη της Σαμσούντας τον Ιούνιο του 1919 δημιουργήθηκαν 10 αποστολές με όλο το άνθος της Σαμσούντος και οδηγήθησαν εξόριστη νότια της Σαμσούντος. Σε μια συγκεκριμένη τοποθεσία που ονομάζεται Σεϊτάν Τερεσί, Φαράγγι του Διαβόλου, περίμεναν τις αποστολές τσέτες άτακτοι και έπεπταν κυριολεκτικά επάνω τους σαν τα κοράκια και τους κατέσφαζαν. Σεβασμιότατε, ιστορικές μνήμες που όταν τις ανακαλούμε πραγματικά ο ελληνισμός, ο ποντιακός ελληνισμός συγκινείται. Κύριε Πανημανίδη, είδατε το συγκεκριμένο περιστατικό. Καταρχήν πρέπει να εξακριβωθεί ποιας περίοδου φαντάζομαι να θα τα Κύριε Νικόλκιου, έχω μαζί μου 2 φωτογραφίες, είναι δύσκολο βέβαια στην κάμερα. Είναι τα οστά που βρέθηκαν, εδώ είναι οι εργάτες οι οποίοι δουλεύουν και βρήκαν τα οστά. Αυτό που θέλω να επισημάνω στο λίγο χρόνο που έχουμε, γιατί τα είπε πολύ σωστά και ο Σεβασμιώτος και ο κύριος Φωτιάδης, ο αξιότιμος κύριος καθηγητής, ότι στο χωριό Τεκέο που βρέθηκαν ο ομαδικός λάκκος, όχι τάφος, λάκκος βρέθηκε με τους συνεργάτες μου, εκεί έχω επικοινωνήσει και μου το έχουν δώσει, επιβεβαιώνουν τα τραγικά γεγονότα. Η ουσία είναι άλλη όμως. Τι κάνουμε για την αναγνώριση αυτής της γενοκτονίας, τι κάνουμε για τα ανθρώπινα δικαιώματα των ελληνόφωνων,
των ποντιόφωνων σήμερα στην Τουρκία είναι πάρα πολλοί. Δεν κάνουν ουσιαστικά τίποτα, κάνουν μικρά βήματα. Εμείς ως οργανωμένος ποντιακός κόσμος θα είμαστε σύντομα και ξανά το Μάιο στις Βρυξέλλες για να ενημερώσουμε τους Ευρωπαίους κοινοβουλευτικούς. Και αυτό που θέλω να σας επισημάνω, έξω από τα DNA και όλα αυτά που πρέπει να γίνουν για τα οστά, είναι ιστορικό και πολιτικό γεγονός η γενοκτονία, είναι υποχρέωση όμως του ελληνικού κράτους. Είναι να μείνουμε σε εποχή δύσκολη βέβαια για το κράτος μας, να δώσει μια μάχη ο Πρωθυπουργός και τα κόμματα να υποχρεώσουν την Τουρκία όπως προσέχει. Είναι ένα πάγιο αίτημα, κύριε Τανιμανίδη. Όχι, το λένε οι ίδιοι στις εκδηλώσεις μας ότι μόνον εάν αναγνωρίσει τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν βλέπω να το βάζουν ως προϋπόθεση όμως, ενώ οι ίδιοι οι 300-700 βουλευτές του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου το βάλανε στην εισηγητική τους έκθεση. Με αφορμή το γεγονός λοιπόν, και σας ευχαριστώ που μας καλέσατε και για την ευαισθησία σας, είναι η